Θεόδωρος Κολοκοτρώνης γεννήθηκε στο Ραμοβούνι Μεσσηνίας στις 3 Απριλίου 1770 και μεγάλωσε στο Λιμποβίσι Αρκαδίας. Ήταν γιος του κλεφτοκαπετάνιου Κωνσταντή Κολοκοτρώνη από το Λιμποβίσι Αρκαδίας και της Γεωργίτσας Κοτσάκη, κόρης προεστού από την Αλονίστενα Αρκαδίας. Το 1780 ο Κωνσταντής Κολοκοτρώνης σκοτώθηκε από τους Τούρκους όταν ο Θόδωρος Κολοκοτρώνης ήταν 10 ετών, γεγονός που σημάδεψε τη ζωή του. Στα 17 του έγινε ο πλαρχηγός του Λεονταρίου Αρκαδίας και στα 20 του νυμφεύτηκε την κόρη του τοπικού προεστού Εκατερίνη Καρούσου. Το 1805 εντάχθηκε στο ρωσικό ναυτικό κατά τη διάρκεια του Ρωσοτουρκικού πολέμου. Το 1806 οι Οθωμανικές επιθέσεις κατά των κλεφτών ανάγκασαν τον Κολοκοτρώνη να καταφύγει στη Ζάκυνθο. Όταν η Ζάκυνθος καταλήφθηκε από τους Βρετανούς, απέκτησε χρήσιμη στρατιωτική εμπειρία, ενώ υπηρετούσε υπό την διοίκηση του Ρίτσαρντ Τσέρτς, φιλέλληνα, στο πρώτο σύνταγμα ελληνικού ελαφρού πεζικού. Το 1810 ο Κολοκοτρώνης προήχθη στο βαθμό του ταγματάρχη. Από τη θητεία του στο Βρετανικό στρατό υιοθέτησε το χαρακτηριστικό κόκκινο κράνος του. Ενώ βρισκόταν στα νησιά των Επτανήσων που ήταν σε γαλλικά χέρια εκείνη την εποχή, ήρθε σε επαφή με τις επαναστατικές ιδέες της εποχής και επηρεάστηκε από αυτές. Το 1818 μύθηκε στην Φιλική Εταιρεία και στις αρχές του 1821 αποβιβάστηκε στη Μάνη για να προετοιμάσει την επανάσταση στην Πελοπόννησο. Στις 23 Μαρτίου του 1821 συμμετείχε στον υπό τον Πετρόμπεϊ Μαυρομιχάλη στρατιωτικό σώμα που κατέλαβε την Καλαμάτα, σηματοδοτώντας την έναρξη της Ελληνικής Επανάστασης. Τον Μάιο ονομάστηκε αρχιστράτηγος. Ήταν ήδη 50 χρονών εκείνη την εποχή, γεγονός που συνέβαλε στο παρατσούκλι του ο γέρος του Μοριά, όπου ο Μοριάς ήταν ένα άλλο όνομα που περιέγραφε την Πελοπόννησο. Αμέσως μετά έβαλε σκοπό να καταλάβει την Τριπολιτσά, το διοικητικό κέντρο των Οθωμανών στον Μοριά, καθώς πίστευε πως θα ήταν σημαντικό για την επικράτηση της Επανάστασης. Η νίκη των Ελλήνων στον Βαλτέτσι, 13 Μαΐου 1821, και η άλωση της Τριπολιτσάς, 23 Σεπτεμβρίου 1821, υπό την ηγεσία του Κολοκοτρώνη, τον καθόρισαν ως αρχηγό του επαναστατικού στρατού της Πελοποννήσου. Στη μάχη των Δερβενακίων, 26 με 28 Ιουλίου 1822, όπου καταστράφηκε ο στρατός του Δράμαλη, αναδείχθηκε η στρατιωτική του ιδιοφυΐα και η κυβέρνηση Κουντουριώτη τον διόρισε αρχιστράτηγο των επαναστατικών δυνάμεων. Από τον Δεκέμβριο του 1823 έως τον Φεβρουάριο του 1825 πήρε μέρος στους εμφύλιους πολέμους μεταξύ των διαφόρων ελληνικών φατριών. Όταν τελικά ιτήθηκε το κόμμα του, φυλακίστηκε στην Ύδρα με μερικούς από τους οπαδούς του τον Μάρτιο του 1825, ενώ ο μεγάλος του γιος Πάνος Κολοκοτρώνης σκοτώθηκε κατά τον δεύτερο εμφύλιο. Αφέθηκε ελεύθερος τον Μάιο του 1825, όταν ένας Αιγυπτιακός στρατός υπό την διοίκηση του Ιμπραήμ Πασά εισέβαλε στον Μοριά. Κατόρθωσε να κρατήσει ζωντανή την Επανάσταση μέχρι την αυμαχία του Ναβαρίνου τον Οκτώβριο του 1827. Μετά την απελευθέρωση, ο Κολοκοτρώνης έγινε υποστηρικτής του Ιωάννη Καποδίστρια, πρώτου κυβερνήτη του σύγχρονου ελληνικού κράτους και υπέρμαχος της συμμαχίας με τη Ρωσία. Όταν ο Καποδίστριας δολοφονήθηκε στις 27 Σεπτεμβρίου 1831, ο Κολοκοτρώνης δημιούργησε τη δική του διοίκηση για να υποστηρίξει τον πρίγκιπα Όθωνα της Βαβαρίας ως βασιλιά της Ελλάδας. Πριν όμως έρθει ο Όθωνας στην Ελλάδα, ο Αλέξανδρος Μαυροκορδάτος και ο Ιωάννης Κολέτης, θεωρώντας τον Κολοκοτρώνη ως εμπόδιο για τα σχέδιά τους να καλύψουν τις θέσεις εξουσίας, τον συκοφάντησαν και έστειλαν επιστολή στο μόναχο ότι ετοίμαζε στρατό για να εμποδίσει τον Όθωνα να πατήσει το πόδι του στην Ελλάδα. Όταν ο Κολοκοτρώνης το αντιλήφθηκε, φόρεσε τη στολή και το κράνος του και πήγε στο ναύπλιο για να υποδεχθεί τον Όθωνα και να του αποδώσει τα σέβη. Ωστόσο, αργότερα αντιτάχθηκε στην βαβαροκρατούμενη αντιβασιλεία. Τον Μάιο του 1834 κατηγορήθηκε μαζί με τον Δημήτριο Πλαπούτα για συνωμοσία κατά της αντιβασιλείας, κατηγορήθηκε για προδοσία και καταδικάστηκε σε θάνατο. Τελικά τον Ιούνιο του 1835 ο βασιλιάς Όθωνας, μετά την ενηλικίωσή του, τους έδωσε χάρη. Ο Θόδωρος Κολοκοτρώνης πέθανε στις 4 Φεβρουαρίου του 1843 στην Αθήνα, όπου έζησε τα τελευταία χρόνια της ζωής του, μια μέρα μετά τον γάμο του γιου του Κωνσταντίνου και μετά από ένα γλέντι στα βασιλικά ανάκτορα, παρουσία του βασιλιά Όθωνα.